Φάκελος Ωμέγα, η εκπομπή που καθιερώθηκε χάρη στη δική σας συμμετοχή. Φάκελος Ωμέγα, η εκπομπή που βλέπει καθαρά και αντικειμενικά τα γεγονότα και σας λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Παρακολουθήστε κάθε Πέμπτη στις 9 το βράδυ την εκπομπή Φάκελος Ωμέγα με τον Πανίκο Σκορδί. Κάθε Πέμπτη ένας νέος φάκελος ανοίγει με καυτά επίκαιρα θέματα. Ο Πανίκος ο Σκορδής συζητά και αναλύει με τους προσκεκλημένους του όλα όσα σας ενδιαφέρουν. Φάκελος Ωμέγα. Ανεπανάληπτες μοναδικές προσφορές και πάλι στις υπεραγορές Παπαντονίου. Ακούστε, χοιρινό μερί 49 σέντ το κιλό και χοιρινή κουτάλα 39 σέντ το κιλό μόνο. Στο φούρνο σλάις των 500 γαλλικό και βιέννης στη μισή τιμή. Στη φρουταρία 6 προϊόντα στη μισή τιμή. Και στο τελικατέσεν τυρί γκούτα και έταμ 3,95 το κιλό. Επίσης, νερό λουτράκι 6x1,5 λίτρο 1,20. Εξάδα Carlsberg 2,10. Ζαμπονάκης Βαντ 60 σέντ. Γάλα νουνού 39 σέντ. Και Νέσκαφε Κλασίκ 1,84. Υπεραγορές Παπαντονίου. Και στην ποιότητα και στις τιμές πάντα οι πρώτες υπεραγορές. Η Πάφο σήμερα. Η νέα καθημερινή μεσημβρινή εκπομπή από το κανάλι Ωμέγα. Δευτέρα με Παρασκευή από τις 3 μέχρι τις 4, τομείς στην ενημέρωση. Ειδήσεις, σχόλια, ρεπορτάζ, συνεντεύξεις και αναλύσεις για όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Η Πάφο σήμερα. Με σεβασμό και υπευθυνότητα για την αλήθεια. Η Πάφο σήμερα. Δευτέρα με Παρασκευή από τις 3 μέχρι τις 4 καθημερινά. Τομείς στην ενημέρωση με την υπογραφή του Πανίκου Ευρυπίδου. Όταν η νύχτα πέφτει, η νυχτερινή βάρια έρχεται. Οι δικοί μας άνθρωποι, γοργά, με μεράκι, φροντίζουν και την πιο μικρή λεπτομέρεια. Ξαγρυπνούν για να ξαναβάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Καθαρίζουν για μας, για να βρείτε εσείς την επομένη. Τα πάντα, όπως πάντα, όλου του κόσμου τα καλά, ολόφρεσκα και λαχταριστά στη θέση τους. Ζυμωμένα με αγάπη, με φροντίδα, δουλεύουν όλοι μαζί με μόνο ανταγωνιστή το χρόνο, σιωπηλά, σαν ένας. Γιατί ο καθένας από εμάς μοιάζεται αληθινά. Για να σας δώσουμε το πιο ζεστό μας καλωσόρισμα. Φροντίζουμε για εσάς νύχτα και μέρα.
Έκανα λάθος, έπεσα έξω, όμως κοντά του θέλω να τρέξω. Αν όμως κάνει πως δεν με ξέρει, φέρτε φαρμάκι, φέρτε μαχαίρι. Αν ήσουν ένα δάκρυ μου δεν θα κλαίγα ποτέ, να μη σε χάσω. Αν ήσουν αμαρτία μου, συγγνώμη δεν ζητάω απ' το Θεό. Τη νύχτα που ενωθήκαμε μπορούσα και στην κόλαση να φτάσω. Κι ας ήμουν ένας έρωτας που κράτησε για σένα ένα λεπτό. Έκανα σφάλμα κι αυτό με λιώνει. Τις μαύρες νύχτες που είμαι μόνη, θέλω να πάω να του μιλήσω, να του φωνάξω, γυρίσε πίσω. Αν ήσουν ένα δάκρυ μου δεν θα κλαίγα ποτέ, να μη σε χάσω. Αν ήσουν αμαρτία μου, συγγνώμη δεν ζητάω απ' το Θεό. Τη νύχτα που ενωθήκαμε μπορούσα και στην κόλαση να φτάσω. Κι ας ήμουν ένας έρωτας που κράτησε για σένα ένα λεπτό. Τη νύχτα που ενωθήκαμε μπορούσα και στην κόλαση να φτάσω. Κι ας ήμουν ένας έρωτας που κράτησε για σένα ένα λεπτό. Δύσκολο για σένα να με προδώσεις όπου πας. Τι να σου κάνω, άγγελος είμαι κι εσύ ο σατανάς. Ξάφνου πετάχτηκες μπροστά μου απ' τον πυρήνα της φωτιάς. Δεν την αντέχω την οργή σου, πάνω σε μένα να ξεσπάς. Χτύπα, δεν σε φοβάμαι, αυτά που κάνεις όλα εις βάρος σου μετράνε. Χτύπα, δεν σε φοβάμαι, να σ' αγαπώ, να σε μισώ, να σε λυπάμαι. Το τσιγάρο σου με σβήνεις, σ'
σαν το σκουπίδι με πετάς, γιατί δεν έμαθες να δίνεις, σ' άρεσε να με τυραννάς. Δεν βρίσκω άκρη εγώ κοντά σου και σου πετάω τα κλειδιά, γιατί τα θες όλα δικά σου και έχεις πέτρινη καρδιά. Χτύπα, δεν σε φοβάμαι, αυτά που κάνεις όλα εις βάρος σου μετράνε. Χτύπα, δεν σε φοβάμαι, να σ' αγαπώ, να σε μισώ, να σε λυπάμαι. Σήκω και πυροβόλα, τέτοια, σήκω και κάνε τέτοια. Και έλα εδώ, έλα 2 μέτρα, έτσι, ρίχνε, δεξιά, αριστερά, ρίχνε παντού. Σκοτώσω τον έναν. Όλους σκότωσέ τους φάντους.
Όταν η νύχτα πέφτει, η νυχτερινή βάρια έρχεται. Οι δικοί μας άνθρωποι, γοργά, με μεράκι, φροντίζουν και την πιο μικρή λεπτομέρεια. Ξαγρυπνούν για να ξαναβάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Καθαρίζουν για μας, για να βρείτε εσείς την επομένη. Τα πάντα, όπως πάντα, όλου του κόσμου τα καλά, ολόφρεσκα και λαχταριστά στη θέση τους. Ζυμωμένα με αγάπη, με φροντίδα, δουλεύουν όλοι μαζί με μόνο ανταγωνιστή το χρόνο, σιωπηλά, σαν ένας. Γιατί ο καθένας από εμάς μοιάζεται αληθινά. Για να σας δώσουμε το πιο ζεστό μας καλωσόρισμα. Φροντίζουμε για εσάς νύχτα και μέρα.
Ανεπανάληπτες μοναδικές προσφορές και πάλι στις υπεραγορές Παπαντονίου. Ακούστε, χοιρινό μερί 49 σέντ το κιλό και χοιρινή κουτάλα 39 σέντ το κιλό μόνο. Στο φούρνο σλάις των 500 γαλλικό και βιέννης στη μισή τιμή. Στη φρουταρία 6 προϊόντα στη μισή τιμή. Και στο τελικατέσεν τυρί γκούτα και έταμ 3,95 το κιλό. Επίσης, νερό λουτράκι 6x1,5 λίτρο 1,20. Εξάδα Carlsberg 2,10. Ζαμπονάκι Σβάντ 60 σέντ. Γάλα νουνού 39 σέντ. Και Nescafé Classic 1,84. Υπεραγορές Παπαντονίου. Και στην ποιότητα και στις τιμές πάντα οι πρώτες υπεραγορές. Ενημέρωση από τον Πρόεδρο Κληρίδη όσον αφορά την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την συμφωνία της Κύπρου με τους Βρετανούς, αλλά και τις απειλές που εκτοξεύει η Τουρκία στις συνομιλίες για λύση του Κυπριακού, περιμένει αύριο το Εθνικό Συμβούλιο.